Με αυτή τη στολή έγινε η γιαγιά μου νύφη. Η κούκλα δεν είχε κεφάλι και αυτό είναι το μαντιλό. Αυτό που φορούσε στο κεφάλι. Κάτω είναι. Αυτά είναι τα σεντόνια που θα στρωθεί το κρεβάτι, το νυφικό. Και εκείνα τα λένε ζώσματα. Ζώσματα είναι τα δώρα που δίνει η νύφη στο σόι του γαμπρού. Στα πεθερικά, στην κονιάτα, στους θείους, στη γιαγιά, στα αγγλικά. Αυτό έχουν το όνομα ζώσματα. Και αυτά είναι τα ζώσματα. Και φεύγοντας η βολή, τέλος πάντων το σόι του γαμπρού, παίρνει αυτό, τα ζώσματα. Αυτά μπροστά εδώ είναι τα ταγάρια, έτσι. Ναι, αυτά είναι τα ταγάρια. Και αυτά που είναι σαν λουλουδάκι είναι πιάνει την κατσαρόλα. Είναι πιάσματα τα λένε. Είναι εδώ μην κολλώσουμε. Ναι, αυτά είναι πιάνει την κατσαρόλα. Αυτό είναι μαλλινοσέντονο, είναι σεντόνι και με μάλινο μαζί. Αυτό είναι το κακό παιδί μου. Η γιαγιά σου εδώ είδες. Αυτά είναι μάλινα. Είναι μάλινο στρώμα, το γεμίζανε στρώμα. Είναι μάλινο, το λένε Σοφία το Καλαματιανό, δεν είναι? Το Καλαματιανό, έτσι το λέγανε. Και αυτό είναι το κλειδί. Το κλειδί της πόλης. Αυτό είναι το κλειδί. Το κλειδί της πόλης. Αυτό είναι φουρτίνα, κορίτσια. Αυτό είναι εξάφυλλο. Το εξαφυλάκι, το μικρό εξαφυλάκι το λένε αυτό. Και είναι εξάφυλλο επειδή στον αργαλιό είναι με 6 πατήματα, πατήθρος το λένε. Και αυτό είναι πάντα κεντισμένο, την βάζανε στον τοίχο. Από κάτω από την πάντα είναι πάλι εξάφυλλο, έτσι. Άλλο χρώμα. Άλλο χρώμα. Κίτρινο χρώμα. Αυτό είναι το μπουρντό. Τι νήμα ήταν αυτό που γυάλιζε έτσι? Αυτό είναι φλός. Μεταξωτό ήταν το φλός. Ναι, το φλός. Που λέγε ο Μέντης. Ναι. Το ενδιαφέρον που έχουμε εδώ είναι το πρωτότυπο, είναι οι φουρελές αυτές, οι μαρτωτές, τις οποίες έκανε η μητέρα μου, αυτή είναι η μητέρα μου, και για αυτές πήρε μέρος σε μια λαογραφικής τέχνης, ένας διαγωνισμός ας πούμε, και για αυτή την κουρελού, βλέπετε είναι από τότε κολλημένο, πήρε βραβείο και δίπλωμα. Και το έχουμε το 1960. Είναι τα χοντρά ρούχα, ναι. Και πάνω βάζεις... Σκεπάσματα κυρίως, έτσι. Ναι, σκεπάσματα, και για να ξεχωρίζουν βάζεις ανάμεσα σεντόνια με δαντελίτσα. Λοιπόν, και πάνω, και πάνω βάζεις μαξιλάρια και πίσω είναι, αυτό είναι το παλιούρι, είναι ένα που έχει αγκάθια, ένα στάμνος, και ο οποίος είναι για το μάτι. Και το βάζεις για το κακό το μάτι. Αυτό είναι το παλιούρι. Πίσω είναι, αυτά είναι όλα κουρτίνες. Αυτά πόσες πατήθρες φαίνονται? Αυτά με 4. Με 4 πατήθρες. Είναι στόρια τα λέγανε. Ναι, βλέπεις, έχει κλώσια από κάτω, τα έχουν φτιάξει. Αυτά είναι πλεκτά βέβαια, και αυτά είναι στρούμπες. Δηλαδή τα δίνουν. Είναι το 10-10. Αυτό το επάνω το κίτρινο και το μοβ είναι η φαντό το 10-10, έτσι το λένε. Ναι, 10-10. Πόσες? 4 και αυτό είναι. Αυτά είναι στρούμπες. Δηλαδή έχει φάει και τα δίνει στην κόρη και πάει σε ένα σπίτι. Και εκεί στο σπίτι θέλει πιο μακριά. Οπότε το κόβεις με τα μέτρα του σπιτιού, ας πούμε, και ράβει την κουρελού. Αυτή η κουρελού είναι, ας πούμε, τη στρώνεις εδώ. Όταν τη δώσεις σε στρούμπα, πάει η προκομμένη πάλι τη ράβει και τη φτιάχνει με τα δικά της μέτρα. Σεμέν, σερβάν, δηλαδή είναι... Ναι, ολόκληρο σετ. Ναι, είναι σετάκι, βλέπεις. Είναι πάλι το εξάβελο, το τρακαδιαστό, έτσι το λέγανε. Με 6 πατήθρες και αυτό, ναι. Έτσι το λέγανε, το τρακαδιαστό. Ναι. Εσύ είσαι πιο γλυκό. Και το διπλανό εξάφυλλο. Όχι, είναι το σταφυλάκι και είναι τα δύο. Το σταφυλάκι. Αυτά τα δύο τα μπλε είναι το σταφυλάκι. Αυτό είναι κεντυμένο με μουλινέ και είναι σαν ζωγραφική. Είδες. Κάτω αυτά είναι όλα σεντόνια, η φαντά με δαντέλες. Ναι. Το κουποτό ποιο είναι, εκείνο εκεί ποιο είναι, τι είναι αυτό? Αυτό είναι το κριτικό.
Αυτό είναι το κριτικό. Κριτικό, ναι, το κριτικό. Και αυτό είναι το σταυρωτό. Αυτό είναι το σταυρωτό. Ναι, αυτό είναι το σταυρωτό και τότε είναι το κριτικό. Ναι, αυτό φαίνεται με 4 πατήτρες αυτό. Αυτό με 2. Το έχει 4 πατήτρες. Ναι. Τι τα θυμάται, τα ηθένιες αυτό όχι, για το τζάκι. Τζακόπανο. Το βάζανε στο τζάκι αυτό. Και εκείνο τι να είναι το εξάφυλλο, το τρακαδιαστό. Αυτά είναι τα μπακλαβωτά και εκείνο είναι το εξάφυλλο. Τούτο είναι το... Είναι μαλλινοσέντονο αυτό, ναι. Εκείνο επάνω που είναι για τη σανίδα για τα καρβέλια. Ναι. Αυτό βάζανε τα καρβέλια σε μια σανίδα στη μέση για να μην πάντα ποντίκι άμα τη βάζανε στην άκρη και τα τρώγανε τα καρβέλια. Λοιπόν, και αυτό που λες τώρα το βάζανε εκεί και το στολίζανε, ας πούμε, και πάνω ήταν τα καρβέλια. Για να φάνε, ναι. Αυτό είναι με το βελονάκι. Κουβερτούλα. Κουβερτούλα. Όχι, είναι κούρτι, είναι κουβέρτα τέτοια. Ναι, με το βελονάκι. Αυτά εδώ είναι προσκεφαλάδες. Σαν μαξιλάρια. Σαν μαξιλάρες. Βάζουμε τις αγωνίες, σαν τις καναπέδες. Και τώρα, ας πούμε, για να τις γεμίζουμε και τις βάζουμε τις καναπέδες, τις αγωνίες, έτσι. Είναι πετσέτα. Της κουζίνας. Όχι, αυτή είναι του προσώπου, δεν ξέρω τι είναι. Ναι. Τότε δεν έφυγε φαντές. Τώρα τις βάζουμε τις κουζίνες. Τώρα τις έχω εγώ και στρώνω, δεν τις βάζω, τις έχω για καλές. Αυτό είναι κριτικό. Κριτικό, ναι. Γιατί το λέγανε κριτικό, Σοφία? Γιατί είναι έτσι, πώς θα σου πω, σε σχέδιο, το μένω στα μτάρια, με σχέδιο. Βάζανε κρυφές, βάζανε φανερές. Ναι, είναι στα μτάρια, με 4 μτάρια. Γιατί κάνει κούπα. Κάνει κούπα μέσα. Κουπουτό. Δεν είναι ευθεία. Δεν είναι ευθεία. Το μτώνανε κάπως έτσι με κρυφές κλωστές, πατάγανε και γινόταν το κριτικό, έτσι το κριτικό. Πολύ ωραίο αυτό, πολύ ωραίο. Ναι. Και εδώ έχουμε τα διάφορα στροσίδια μας. Να, αυτή είναι πάλι τη σανίδα, για τη σανίδα που λέγαμε για τα καρβέλια. Είναι διπλό αυτό το όλες. Σανίδα για τα καρβέλια. Και αυτό πάλι είναι πετσό. Αυτά εδώ ήταν πετσετάκια. Με τα οποία πετσετάκια σου δίνουν το γλυκό του κουταλιού και τα βάζανε από κάτω αντί για χαρτοπετσέτα για να σκουπιστεί. Να τις πω. Μπαστές είναι όταν ρίχνεις τη σαϊκιά, τραβάς μία μύτη μπροστά και τραβάς το κουφτένι και χτίζει πιο πολύ και γίνεται πιο χοντρή. Αυτή τώρα αν την... Να, αυτή είναι μπαστή. Αν την πιάσεις εδώ, είναι χοντρή. Είναι μπαστή γιατί... Έχει μπάσει από πάνω το υφάδ και δεν φαίνεται το σκηνό. Ναι. Αυτές είναι πληκτές εδώ και αυτή είναι μπαστή εδώ. Αυτή είναι μαρτωτή κουρελού. Είναι αυτές του βραβείου οι κουρελές και αυτή είναι 4 σαΐτιές στη μία κατεύθυνση οι φαντές και 4 στην άλλη. Μία δεν έριχνες ποτέ. Δηλαδή δεν έλεγες θα φτιάξω μια κουβέρτα γιατί ήταν τόσο ο κόπος της προετοιμασίας που δεν άξιζε να υφάνεις μια κουβέρτα. Δεν έκανες ποτέ μια κουβέρτα, ένα συντόνι, έκανες πολλά. Έκανες 5-6 φορές. Επειδή οι γυναίκες δεν τα θέλανε, ας πούμε, δεν ξέρω εγώ, κάνανε εταιρεία, πώς να σου το πω. Ρίχνανε διασίδι που το λέγανε αυτό και αφού το ρίχνανε, ήφαινε η μία τόσα μέτρα, μετά έφαινε άλλη. Και ήφαινε η άλλη. Και βοηθιόνταν να το φτιάξουν, δηλαδή να το βάλουν στον εργαλείο, να το προγραμματίσουν. Να το ιδιάσεις, να το τυλίξεις, να το τόσεις που το λέγαμε. Κάνανε έτσι, ας πούμε, συνεργασία. Η νύφη και ο κουνιάδος ή ένας εκπρόσωπος του γαμπρού θα την κόψουνε, θα βάλει ένας στο χέρι του από εδώ και άλλος από εκεί και θα προσπαθήσουν να κόψουν το μεγαλύτερο κομμάτι ο καθένας από αυτούς. Αυτό το νόημα έχει να κόψουν Όποιος είναι δυνατότητες θα πάρει το πίσω Σαββατορίνη. Συνήθως μέχρι τώρα οι νύφες το παίρνανε, το καταφέρνουν. Το κέντημα που έχει απάνω. Το κέντημα το έφτιαξε η κυρία. Έχει κάποια σημασία αυτό το κέντημα? Το κέντημα έχει σημασία, τα ονόματα του ζεύγους. Δέλτα, είναι Δημήτρης Δήμητρα τα ονόματα. Και τώρα αυτό υποτίθεται ότι είναι το στάρι για να έχει το σπίτι εφορία, ξέρεις, να είναι τυχερά τα παιδιά κλπ. Και από πάνω ο ήλιος να τα φωτίζει, από πάνω. Για βάλε την είναι ο ήλιος να τα φωτίζει.
Ναι, να ναι. έχουν, ναι. Έχεις τον Αυτό, ήλιο να τα δηλαδή, φωτίζεις τα παιδιά, ναι, εντάξει. Και η ζύμη είναι μια κανονική ζύμη ψωμιού ή έχει και μυρωδικά Όχι, μέσα. όχι, και το ψωμί. Και το ψωμί.